και ο Βασίλης ο Λέβας. Με ένα Golf 5 GTI 250 άλογα από το πεντάλογο της Θεσσαλονίκης. Το νούμερο 55 στα δεξιά είναι ο πολύ γνωστός ο Σάββας ο Μαυροκέφαλος με ένα όμορφο αυτοκίνητο 202 άλογα από την Αλεξανδρούπολη. Πολύ γνωστός δεξιοτέξης ο Μαυροκέφαλος. Δεν το φοβόμαστε για οδήγηση. Λίγο ο φωτογράφος μας θα σηκωθεί επάνω. Οι τελευταίες οδηγίες εδώ πέρα από τον κύριο Ζερζελίδη. Πανταχού παρόν ο κύριος Ζερζελίδης. Συμβουλές σε όλους μέχρι και την τελευταία στιγμή. Άρχισε και στις δύο ταχύτητες να αλλάξει ο κύριος Μαυροκέφαλος. Θα το κοστίσει